Γεια σας παιδιά, αυτό είναι το πρώτο βίντεο για το YouTube κανάλι μου. Θα μιλάμε κυρίως για το Clash of Clans. Ένα πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι που πιστεύω για πολλούς είναι μια καθημερινότητα. Επειδή είναι και πολύ δημοφιλής, έχει πολύ ενδιαφέρον με τακτικές, στρατηγικές και πολλά διάφορα πράγματα. Θα προσπαθώ να σας κάνω όσο γίνεται καλύτεροι σαν παίχτες. Το πώς δηλαδή καλύτερα να φαρμάρουμε, το πώς καλύτερα να διαχειριζόμαστε τα οικονομικά μας, όπως το Gold, το Elix και το Dark. Φυσικά θα σας δείχνω και διάφορες τακτικές για να πηγαίνουμε ακόμα καλύτερα στα Wars. Και γενικά θα προσπαθώ όσο γίνεται να σας βοηθάω μέσα στα βίντεό μου, μέσα από τα βίντεό μου δηλαδή, να γίνετε καλύτεροι. Και πιστεύω να πετύχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Όσοι φυσικά θέλετε κάτι να ρωτάτε, τα γράφετε στα σχόλια κάτω, για να μπορώ να σας απαντάω και να σας βοηθάω ακόμα πιο πολύ. Για αρχή θα σας δείξω λίγο έτσι εδώ το χωριό μου. Είμαι level 9 δημαρχείο. Πιστεύω ότι σε ένα μήνα περίπου ή 2 μήνες θα έχω πάει και level 10. Έχω ρίξει πολλή δουλειά για να το φτάσω ως εδώ πέρα. Μεν έχω ακόμα δρόμο. Όπως βλέπετε δεν έχω και όλα τα όπλα max. Ειδικά το τείχος είναι πολύ χαμηλό. Να και το προφίλ μου. Από τα αγαπημένα μου troops είναι τα golem και τα hogs. Ειδικά τα hogs, επειδή είναι πολύ ωραία troops που πηδάνε πάνω από τείχη και έχουν και καλή ζωή και μπορούν να είναι και αυτά που χρησιμοποιώ περισσότερο. Θα σας δείξω λίγο και την clan μου. Για όποιους θέλουν είναι οι Greek Demons, level 7 clan με 80 νίκες σε war. Έχουμε και Instagram που μπορείτε να το δείτε εδώ πέρα. Όποιος μπορεί και θέλει να μας βοηθήσει και να μας παρακολουθεί, μπορεί να πάει εκεί πέρα να δει κάθε φωτογραφία από κάθε αποτέλεσμα στο war. Εδώ πέρα Γενικά όσο μπορούμε προσπαθούμε να γινόμαστε καλύτεροι. Εδώ πέρα και τα war. Όπως κάθε κλάν έχει μια τα καλά της, μια τα κακά της. Όσο μπορούμε εμείς κυνηγάμε τη νίκη. Και προσπαθούμε φυσικά για το καλύτερο της κλάν, που αυτό είναι και το ζητούμενο. Κάθε elder να συνεισφέρει ανάλογα στην κλάν και να τη βοηθάει. Λοιπόν, αυτά παιδιά, όποιος θέλει μπορεί. Ελπίζω να περνάτε καλά με τα βίντεο που θα ανεβάζω. Και αυτά. Άδεια.